Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας καλωσορίζομαι στο κανάλι μας. Σήμερα, φθινοποράκι, 1η του Οκτώβρη, και θα φτιάξουμε κιδόνι γλυκό. Πράγματι, Λίζα, Πολλά ωραίο, λοκούμινα. είναι από τα καλύτερα γλυκά του κουταλιού. Έχω το κιδονόπαστο φανταστικό, το έκανα σε άλλη συνταγή και τώρα θα κάνουμε γλυκό. Το κιδόνι μας είναι αυτό το φρούτο και πρέπει να είναι όρημα, γερά φρούτα για να κάνουμε το κιδόνι γλυκό. Όταν το κόψουμε το κιδόνι μας, Μιχάλη, έχει ένα χνούδι έξω, όπως τούτο, δεν ξέρω αν φαίνεται. Θα το πλύνουμε, θα το σκουπίσουμε και θα το έχουμε όπως είναι εδώ στη ζυγαριά μου. Τα υλικά μας είναι απλά. Είναι κιδόνια, όρημα, ζάχαρη, νερό και αρωματικά. Η γιούλη, αρπαρόριζα ή βανίλια. Εγώ χρησιμοποιώ βανίλια. Και θα τα δούμε στην πορεία. Πάντως είναι φανταστικό γλυκό, όπως και το κιδονόπαστο, όπως και η μαρμελάδα με κιδόνι. Σήμερα θα κάνουμε γλυκό κιδόνι, θα το κάνω σε κομματάκια. Μπορούμε να το κάνουμε και σε παστούνάκια. Το περσινό μου το έχω κάνει σε παστούνάκια. Φέτος θα το κάνω σε φετούλ. Θα το δείτε πώς θα το κόψω. Όπως θέλουμε μπορούμε να το κόψουμε. Είτε μεγάλες, είτε μικρές φέτες, είτε παστούνάκια όπως είπες. Το καλό όμως είναι να το χωράει το πιατάκι μας να μείνει όμορφα. Ώστε να μπορούμε να το σερβίρουμε, διότι και η εμφάνιση έχει σημασία, Μιχάλη μου. Τα κιδόνια μου είναι 200 ακαθάριστα. Όταν τα καθαρίσω και τα κόψω όπως τα θέλω, θα τα ξαναζυγίσω και θα υπολογίσω τη ζαχαρίτσα που να βάλω και το νερό. Αν είναι 1 κιλό καθαρισμένα κιδόνια, θα βάλω 1 κιλό ζάχαρη. Όσα γραμμάρια είναι τα κιδόνια σου καθαρισμένα, θα βάλεις άλλη τόση ζάχαρη σε γραμμάρια. Ίδια, έναν προς ένα. Και νερό να τα καλύψει στην κατσαρόλα. Ναι, να το δούμε στη διαδικασία. Ναι. Διότι αν μπορείς να βάλεις πιο λίγη ζαχαρίτσα, αλλά θα σε δυσκολέψει στο να δέσει καλά το γλυκό σου και να διατηρηθεί. Η ζάχαρη το βοηθά να διατηρηθεί για πιο πολλά χρόνια. Είναι το συντηρητικό. Είναι το συντηρητικό. Αν θα το φάει σύντομα, μπορεί να βάλει πιο λίγη. Ναι. Αλλά δεν θα σου διατηρηθεί, πιστεύω εγώ, από ό,τι βλέπω από την εμπειρία μου, όπως που να βάλει την κανονική αναλογία. Συνεχίζουμε, φίλες μου, με το καθάρισμα του κιδονιού. Είπαμε ότι ό,τι σχήμα θέλουμε μπορούμε να το δώσουμε. Και σε ό,τι μέγεθος, αλλά να έχουμε υπόψη μας ότι θα το σερβίρουμε σε πιατάκι γλυκού. Καθαρίζουμε. Αφαιράς τα κουκούτσια. Ναι, το μέσα του το σκληρό, όπως το μήλο. Πρέπει να αφαιρεθεί. Και με μαχαιράκι λεπτό. Ναι, να είναι, μας βολεύει, δεν πρέπει να έχει δοντάκια. Τούτα πρέπει να καθαριστούν καλά, να μην μνησκεί μέσα. Ναι. Είναι σκνιφό. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο θα καθαριστούν όλα. Και θα έρθω να συνεχίσουμε. Ναι. Είναι ωραία τα κιδόνια μου πάντως. Ναι, βρήκαμε ωραία κιδόνια. Ναι. Τώρα Μιχάλης λέει να το κόβουμε έτσι. Είναι ωραίο, ναι, τόσο. Ό,τι πει ο Μιχάλης. Ο Γιάννης τρώει το πολλά το κιδόνι, ο γιος μου ο δεύτερος. Και ποιος δεν το τρώει το κιδόνι τώρα? Είναι ωραίο. Και το κιδονόπαστο είναι ωραίο. Ψάξετε το, φίλες μου. Για να δούμε πόσο μας βγήκε. Είπαμε έβαλα με λεμόνι, να φύγαμε έτσι να πάρουν το χρώμα. Με έναν αρέσκι μου. Περίμενα να δω πόσο είναι. 1500. Είπαμε είναι 1,5 κιλό. Πάνε στην κατσαρόλα. Θα τα καλύψεις με νερό. Ναι. Ήδη έχω εδώ 1 λίτρο. Όπως μου είπες, προτιμάς κατσαρόλα φαρδιά. Φαρδιά, ανοιχτή. Να έχει πλατιά βάση. Επίεν το 1 λίτρο. Θα τα σκεπάσει. Θέλουμε πλατιά κατσαρόλα, διότι είναι και σούπα μπορούμε να κάνουμε. Ωραία. Τόσο. Μόλις να το σκεπάσει. Δηλαδή έβαλα 1,5 λίτρο νερό. Και θα τα βάλουμε στη φωτιά. Θα τα βάλεις σε δυνατή φωτιά, φαντάζομαι τώρα. Δυνατή. Για να βράσουν. Με κλειστή κατσαρόλα. Ναι, με κλειστή κατσαρόλα. Θα τα κλείσω και θα τα αφήσω να βράσουν. Φίλες μου, το κιδόνι μου άρχισε και κοχλάζει. Να το. Και θα το περιμένουμε 5 λεπτά. Είναι και 41 μέχρι και 46. Σε δυνατή φωτιά, όπως έχω πει. Και όταν κοχλάσει συνεχίζουμε με δυνατή φωτιά. Ναι. Θέλω να το λέω και σε ποτήρια. Καμιά φορά μπορεί να βρεθούν κάπου που να μην έχουν τη ζυγαριά τους. Έτσι θέλουμε 7,5 ποτήρια. Περίπου 7,5 ποτήρια ζάχαρη. Περιμένουμε. Το αφήνω κλειστό.
Η κατσαρόλα μεταξύ έχει και είναι ειδική. Είναι ειδική. Ναι, τούτη που χρησιμοποιώ. Αυτές είναι κατσαρόλες για μια ζωή. Τις αγοράσαμε το σετ 200 λίρες μόλις αραβωνιαστήκαμε. Χρόνια. Είναι όπως μας είπαν κατσαρόλες για μια ζωή. Και πράγματι βγήκαν κατσαρόλες για μια ζωή. Πόσα χρόνια, που το 80? Που το 80. Είναι 41 χρόνια τώρα. Έχουν περάσει 5 λεπτά που κοχλάζουν έτσι τα κηδόνια μας. Τι κάνεις τώρα, δοκιμάζεις, θα είναι μαλακώσα? Όχι πολύ, να στέκουν πας στο ξυλακινά. Ναι. Θα του βάλω τη ζαχαρίτσα. Θα βάλουμε 1500 γραμμάρια ζάχαρη. Ακριβώς όπως ήταν για τα κηδόνια μας. Μία συσκευασία του 1 κιλού και ακόμα μισό κιλό. 1,5 κιλό. 1500 γραμμάρια. Ακριβώς. Όπως είπαμε, 1,5 κιλό είναι και τα καθαρισμένα κηδόνια μας. Και φίλες μου, όταν αρχίζει να κοχλάζει, ακόμα 5 λεπτά. Τώρα που βάλαμε τη ζάχαρη, έπεσε ο βρασμός. Έπεσε, βέβαια. Και δεν τα ανακατεύεις. Όχι, δεν έπεσε, τα είπαμε. Απλώς το βοηθώ έτσι τη ζαχαρίτσα να λιώσει. Είδες που ασπρίσασαι? Ναι. Αφού σου λέω, άμα μπουν μέσα σπρίζουν, δεν χρειάζεται να βάλετε λεμόνι. Κατά τη γνώμη την δική μου. Εγώ δεν τους βάλω. Δεν τι ωραίο χρώμα είναι πήραση. Μάλιστα. Κηδονάτο. Ναι, θα είναι εξαιρετικό γλυκό. Πάντως κάνω το πολλά ωραίο κάθε χρόνο. Μα το κηδόνι το γλυκό είναι από τα καλύτερα. Έτσι να φάει και πολύ. Βέβαια. Ζαχαρίτσα, αλλά αφού χρειάζεται. Χρειάζεται και λίγη ζαχαρίτσα. Βέβαια. Άρα από τώρα μετρούμε άλλα 5 λεπτά. Τώρα να κοχλάσει ακόμα λίγο. Από τώρα, φίλες μου, αρχίζουμε να μετρούμε 5 λεπτά που άρχισε να κοχλάζει. Φίλες μου, μαζεύω τον αφρό με ένα κουτάλι να φύγει. Άριστα, αυτόν τον λιγοστό αφρό που έκαμε, ναι, τον αφαιρείς. Είπαμε και 56, να μην ξεχαστούμε. Βάζουμε ξυπνητήρι. Και να μπουν τα αρωματικά του αύριο. Αύριο θα τελειώσουμε. Αύριο θα τελειώσουμε. Εγώ το τελειώνω την επόμενη μέρα. Ξαφρίζουμε το, καθαρίζουμε το. Να μην βαρυψηθεί, φίλες μου, και να σας λιώσει τελικά να γίνει και δονόπαστο. Δεν θα γίνει γλυκό ή μαρμελάδα. Μην απογοητευτείτε αν πάθετε και την γάφα. Συνεχίστε το να το κάνετε μαρμελάδα ή και δονόπαστο. 3 λεπτά και να αφήσουμε. Γιατί δεν ψήνεται κι άλλο, σε μέσα στο βραστό νερό, όταν το σβήσεις, θα συνεχίσει να ψήνεται. Ακριβώς. Μέχρι να κρυώσει. Σίγουρα. Εν τω μεταξύ που βάλα τη ζάχαρη, δεν έχει σκεπασά το. Πριν τη ζάχαρη ήταν σκεπασμένο, καλυμμένο με το καπάκι της κατσαρόλας. Όταν βάλεις τη ζάχαρη και μετά μένει σε σκέπαστο. Ναι. Αφαιράς λοιπόν όσον αφρό βγάζει. Αφαιρούμε το. Έχουν περάσει τα 5 λεπτά που κοχλάζει. 5. Να σβήσουμε τη φλόγα μας και θα το φύγω. Να απομακρύνεις το από τη φλόγα. Ναι, να φύγω που το ζεστό μάτι. Πάντως είναι ωραίο, σωστό. Τώρα μοιάζει σαν κομπόστο. Δεν το ωραίο πονεί. Δεν το ωραίο. Να τραβήξει το σιρόπι του και να κάτσει κάτω. Και φίλοι μου, θα συνεχίσουμε αύριο. Να το. Είδες το χρώμα του που είναι μαύρισε? Ναι, μια χαρά. Δεν χρειάζεται λεμόνι. Φίλες μου, εκρύωσε η κατσαρόλα μου, έβαλα ένα συνάκι με λίγο νεράκι μέσα. Θα το αφήσεις μέχρι αύριο. Ναι. Έτσι, σκεπασμένο. Σκεπασμένο. Όχι με το καπάκι της κατσαρόλας. Τέλειωσε. Θα συνεχίσουμε αύριο. Συνεχίζουμε με το κηδόνι μας, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Η επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα έχουν περάσει 24 ώρες. Το έχω βάλει σε δυνατή φωτιά. Αν χρειαστεί να το ξαφρίσουμε, να το αφήσουμε να δέσει και θα χρησιμοποιήσω 2 βανίλιες και 10 ml μια κουταλιά λεμόνι. Μπορούμε να βάλουμε και αρπαρόριζα. Πάει του και αρπαρόριζα το κιούλι δηλαδή, αλλά εγώ προτιμώ τη βανίλια. Έβαλαμε το στη φωτιά τώρα, φίλες μου. Να το, τι χρώμα έχει πάρει. Βέβαια θα αλλάξει κι άλλο το χρώμα του. Με το ψήσιμο, με το δέσιμο. Άψες το σίγουρα, για να δούμε, κοκκίνησε το μάτι. Άψα το μόνο μου, αλλά τώρα το άψα και... Εντάξει, λέω μήπως και εγκλειστός ο γερνικός. Είναι η πρώτη φορά. Είναι η πρώτη φορά. Πάντως είναι μια χαρά το χρώμα του. Εν τω μεταξύ, έψες, έχω φάει και ένα κομματάκι. Να το δοκιμάσω, είναι ωραίο, ήταν σαν κομπόστο. Δεν έδεσαι ακόμα, αλλά στη φάση τούτη έμοιαζε σαν κομπόστο, ήταν απίθανο. Όμως είναι άλλη διαδικασία που γίνονται τα κομπόστα. Άλλη φορά, αν θέλει ο Θεός, σιγά σιγά θα δείξουμε και πώς κάνουμε κομπόστα.
Μας γεγονός. Έχεις πολλά υπόψη σου. Μακάρι να μπορούσαμε να τα κάνουμε. Όλο το ίδιο, δεν το ωραίο που είναι σωστό. Αν τα ακολουθήσουν τη διαδικασία όπως τους λέω, θα έχουν αυτόν το αποτέλεσμα. Να ξαναβγάλουμε ένα αφρό. Πάλι αφαιρείς τον νεφρό. Ναι, ξανά, τώρα που φούγλασε. Θέλουμε την κασαρόλα μας να έχει το γλυκό μας στην άπλα του, όπως λέει η ξάδερφη μου. Έχεις κατσαρόλα, φαρδιά. Φαρδιά. Με μεγάλη βάση. Ναι. Και να τα χωρά έτσι όμορφα. Και πρέπει να είναι έτσι δυνατή η φωτιά. Ναι, να δέσει γρήγορα. Τα γλυκά θέλουν την υπομονή τους και πρέπει να προσέχουμε που τους ανεπιθύμητους επισκέπτες, διότι όσον και να είναι η Μιχάλη μου, το γλυκό είναι να πετάξει και πάνω στον γκάζι μας. Σιρόπι, πατήσαμε. Οπότε θα ελκύσει το κάθε μυρμηγκάκι. Ακριβώς. Έτσι τελειώσαμε, καθαρίζουμε αμέσως. Εγώ έτσι κάνω. Η λύση δεν είναι τα εντομοκτώνα. Η λύση είναι να μην τους αφήνεις τροφή. Αν δεν θέλεις να έχεις ανεπιθύμητους επισκέπτες, δεν αφήνεις εκτεθειμένη τροφή γι' αυτά. Φίλες και φίλοι μου, κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε στα γλυκά, όταν τα βάλουμε στα μάζα μας και θέλουμε μετά να κεράσουμε, δεν πρέπει να βάλουμε βρεγμένα κουταλάκια. Πρέπει να είναι καθαρό στεχνό το κουταλάκι μας ή το πυρούνι με το οποίο θα το πάρουμε. Με το κουτάλι συνήθως που θα βάζεις, εντάξει, η πυρούνι, ό,τι να χρησιμοποιήσεις, πρέπει να είναι στεγνό, να μην έχει πάνω νερό, διότι θα μας χαλάσει το γλυκό μας. Τούτο είναι κανόνας και δεν το παρυψύνουμε. Έχουμε τη δυνατή φωτιά. Για να το βοηθήσει να δέσει γρήγορα. Να δέσει γρήγορα. Τώρα να το φύγω να παίζω φρυσιλίο του Μιχάλη να κάτσει. Φίλες μου, φεύγω από τη φωτιά, να κάτσει λίγο, να μαζέψω και τον αφρό, να ελέγξω και πόσο έδεσε. Θέλει ακόμα τρέχει, βλέπεις το? Ναι, θέλει να πέφτει αργά η σταγόνα. Ναι, μα το βγάλεις από τη φωτιά, βλέπεις το καλύτερα πόσο έδεσε. Μάλλον λιβεί πάνω, πέφτουμε το. Θα ελέγξεις τώρα το σιρόπι, να κάνεις τεχνική με τη σταγόνα, να αναπλώνει. Ναι, δεν απλώσε πολλά, αλλά θέλει ακόμα λίγο. Ακόμα λίγο, εντάξει. Ακόμα μια φορά στη φωτιά. Συνεχίζουμε φίλες μου με τη δοκιμή μας. Πιο αργιά, βλέπεις. Είναι επόμενο. Βέβαια. Είναι επόμενο να αργεί περισσότερο. Τώρα θα του βάλω τη βανίλια. Προσθέτεις τώρα τις 2 βανίλιες μου. Τα 2 φακελάκια βανίλια. Στο 1,5 κιλό καθαρισμένα κιδόνια έβαλες 1,5 κιλό ζάχαρη, περίπου 1500 ml νερό και 2 βανίλιες 10 γραμμάρια. 10 γραμμάρια. Μια κουταλιά το λεμόνι. Στο τέλος θέλει να το πείσουμε σχεδόν. Αφήνω το δυνατή φωτιά. Άμα δούμε και να φρίσει, αποσύρωμε το. Όχι, δηλαδή το αρώμα του Μιχάλη μου. Ναι, έδωσες. Στη φάση τούτη μπορούν να βάλουν έναν κλονάρι κιούλι. Να το αφήσουν λίγο και να το βγάλουν. Να πάρει το άρωμα. Αλλά αρέσκει η βανίλια. Να μην και το λεμόνι του. Ζήσεις τη φωτιά τώρα. Όχι, να το κάνω το νεύχο με το σελιό με το λεμόνι και να το σβήσω. Καθαρίσω ακόμα λίγο. Θα μας έμεινε δίπλα αφρός. Θα καθαριστεί ακόμα λίγο. Έτσι είναι αφρός. Δεν είναι ένα καθαρσία. Ακριβώς είναι το κόχλασμα του. Πάει τώρα. Και το λεμόνι, φίλες μου, για να μην μας ζαχαρώσει. Και ώρα καλή και ώρα χρυσή. Και έναν τελευταίο βράσιμο. Ναι, το σβήσω. Καλό. Δεν τα ωραίο γονεί. Ναι, ναι. Γιατί τον είπε το τελευταίο. Και θα πάει άλλο ένα βράσιμο. Τελειώνουμε. Έναν τελευταίο βράσιμο. Έναν τελευταίο βράσιμο, τελευταίος ασπασμός. Και θα το αφήσεις μετά να κρυώσει. Θα το αφήσουμε να κρυώσει. Και να μπει στα δοχεία. Ναι. Τα αποστηρωμένα δοχεία. Στον ήλιο ή στο φούρνο. Θα το αφήσω τώρα να κρυώσει, δεν το σκεπάζομαι. Θα το έχουμε σε ένα μπούλι. Έσβησα τη φωτιά, να το αφήσω λίγο πάνω έτσι. Συνεχίζει να βράζει. Επειδή είναι ηλεκτρικό. Και τελειώσαμε. Θα το δοκιμάσω κι εγώ. Σβήσαμε την αιστεία μας. Καθαρίζομαι, φίλες μου, διότι βλέπω σταγόνες. Μικροσταγονίδια. Με τη ζάχα τούτα, εδώ. Πρέπει να καθαριστούν αμέσως. Αλλιώς θα μας επισκεφτούν. Να ψήσουμε και άλλα πράγματα πάνω. Αν δεν τα καθαρίσουμε, μετά να ψήσουμε άλλα πράγματα, θα καούσει και η κεραμική μας αιστεία θα είναι βρώμικη. Άντε Μιχάλη μου, τελειώσαμε τα γλυκά μας, φίλες και φίλοι μου. Δέστε τι ωραίο χρώμα έχει πάρει. Το γλυκό κιδόνι, ανυπομονώ να το γευθώ. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Δείτε τι ωραίο που
ήρθε. Να πάει στα βάζα, τα αποστηρωμένα στο φούρνο. Στους 80 βαθμούς για 10 λεπτά. Έκαναμε διάφορα μεγέθη. Βέβαια, έτσι, ποικιλία. Ανάλογα με την όρεξη του καθενός. Είναι πιο μεγάλο. Ναι, για μένα γίνω. Να μου έβρισε ένα άλλο, εντάξει. Έχει σημασία και πώς θα τα βάλεις. Δεν τι ωραίο χρώμα. Ναι. Και μείναν έτσι ωραία, σωστά. Βέβαια. Και με ωραίο χρώμα. Ωραίο χρώμα. Ούτε σου λιώσαν. Καθόλου. Και το σιρόπι καταστημένο. Καταστημένο, έτοιμο. Θέλουμε το σιρόπι μας, διότι πρέπει, Μιχάλη μου, να τα καλύψεις με σιρόπι. Να τα καλύψει με το σιρόπι. Καλύτερα να μας μείνει λίγο και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε το σιρόπι κι αλλού. Παρά. Να το ληφτούμε, να. Παρά να μην έχουμε. Δεν τι ωραίο. Να βγάλει μια φωτογραφία με τούτο. Δεν τι ωραίο. Όσο γλυκό δεν καλυφθεί με σιρόπι θα το φάμε τώρα. Πάει το πρώτο βάζο. Η τέχνη του γλυκού, Μιχάλη, είναι να μην σου λιώσει στο βράσιμο. Να μην το βαρυβράσεις. Ναι, ακριβώς. Ναι. Και πρέπει να λάβεις υπόψη και την ωριμότητα των κηδονιών. Μπράβο. Έχει κηδόνι που είναι τόσο όριμο, θέλει λίγο περισσότερο βράσιμο. Όμως θα προτιμούμε όρημα να μην είναι λιωμένα. Μάλιστα. Γερά. Να σφιχτά. Όρημα αλλά σφιχτά λεμόνια. Όχι λεμόνια. Κηδόνια. Όρημα αλλά σφιχτά κηδόνια. Ξεγελιόμαστε διότι είναι στιφά και νομίζουμε ότι θα ψηθούν εύκολα. Αλλά ψήνονται στο βι και φι. Αν ακολουθήσουν οι φίλες μου τις οδηγίες μου, θα έχουν, μάλλον τα καλά. Ναι. Να έχουν υπόψη όμως ότι στο βίντεο δεν δείχνουμε όλον τον χρόνο του βρασίματος. Εξηγούμε πώς θα το βράσουν, αλλά δεν δείχνουμε όλον το βράσιμο. Για λόγους ευνόητους. Να μην κάνουμε το βίντεο πολύ μεγάλο. Και βαρυλάτικο. Ακριβώς. Αρετό. Ακριβώς. Βλέπεις, πιέζω τα και δεν λιώνει. Ναι, πιέζεις το να κάτσει λίγο μέσα και δεν λιώνει. Και δεν λιώνει. Δηλαδή να θέλεις ακόμα ένα δοχείο, να. Πάει λοιπόν το σιρόπι. Γέμισε το βαζάκι μου. Θα γεμώσουμε και το άλλο. Γέμισε και το άλλο. Έμεινε σιρόπι. Έμεινε λίγο. Εντάξει, αλλά καλύτερα να μείνει μια κουταλιά σιρόπι παρά να μην μείνει. Να τη φυλάξω σε βαζάκι που θέλω να σορροπώσω μπισκότα και άλλα πράγματα μου. Θα το πετάξω διότι είναι πολλά αρωματικό και πολλά ωραίο. Φίλες και φίλοι μου, έτοιμο το κηδονάκι μας. Ο Μιχάλης θα το απολαύσει και θα μας πει αν το καταφέραμε. Φίλες και φίλοι, ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Όχι, καθόλου δύσκολο. Έχει το καρύδάκι, είναι πολλά δύσκολο και τούτο. Όπως είπαμε, εύκολη αναλογία. 1 κιλό κηδονόπαστων καθαρισμένων, 1 κιλό ζάχαρη, 1 λίτρο νερό. Έναν. Πανεύκολη αναλογία. Φτιάξτε το, απολαύστε το. Πράγματι, Λίζα. Πολλά ωραίο, λοκούμινα. Είναι από τα καλύτερα γλυκά του κουταλιού. Στεκάμενο, καλά μαλακό. Πολλά ωραίο, πολλά ωραίο. Και φίλες μου, εγώ διατηρώ το στο ψυγείο, παρόλο που γεμίσαμε το ψυγείο. Αλλά αν έχετε κάπου δροσερό, μπορείτε να το αφήσετε και εκτός του ψυγείου. Τα γλυκά μας θέλουν δροσερό χώρο. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμά σας ευχαριστούμε για τα ωραία σχόλιά σας. Θερμές ευχές σε όλους. Στο επόμενο μας βίντεο θα τα ξαναπούμε. Ήρθε το φθινόπωρο, τολμήστε φίλες μου να το κάνετε, να το απολαύσετε. Είναι ξεχωριστό γλυκό. Τέλειο. Και κόφκεται και ωραίο. Τέλειο. Ούτε το βαρύψισες και το δέσιμο του μια χαρά. Μιχάλης το τσάκισε, θα πιει και το νεράκι του στην υγειά μας. Στη υγεία σας. Εγώ έφαγε έναν κομμάτι που ήταν σαν κομπόστο και ήταν απίθανο που γίνει την ώρα. Την πρώτη μέρα. Ναι, αλλά ήθελα να δω το ψήμα του και έφαγε κιόλας. Και τη γλύκα του. Τη γλύκα του, το ψήμα του, αλλά τρώγε του σαν κομπόστο, ήταν απίθανο.